Dear guests, on behalf of the Cyprus Tourist Organization and all our Cypriot exhibitors, I would like to extend a very warm welcome to all of you. We really thank you for being with us for these few minutes, hopefully enjoying some of our drinks and food. Just to say how thankful we are to the German market, which has given us an increase of around 30% from the previous year in 2015, and we sincerely hope that we have kept all of you visiting us happy, so that we can have another 30% increase in the next year, in the current year. We believe, and I hope you agree, that Cyprus has a lot to offer to the German visitor. We are a small island, but we are a world of a lot of things. We have a number of things that can please a demanding tourist, a sophisticated tourist like you, and hopefully we are in the position to do that. Thank you once again for being with us and enjoy your little food and drink. I would like to welcome you all here to this event, to this special event. The presence of all of you here is a true evidence of your support. And I would say that 2015 was a successful year for Cyprus and the German market, where we had a 30% increase in arrivals. And one thing I would like to, which is of prime importance here, and I would like to announce, is that after a decision of the board of directors of the Cyprus Tourism Organization, we're going to support the Berlin Philharmonic concert that is going to take place next year in Paphos within the context of the Paphos 17 cultural city of Europe. Thank you very much. Enjoy here. Κύριε Υπουργέ Ενέργειας, Εμπορίου, Βιομηχανίας και Τουρισμού, κύριε Λακκοτρίπη, είμαστε σήμερα στην έκθεση εδώ στο Βερολίνο, στη δεύτερη μέρα. Βλέπω ότι κάνετε συνέχεια συνεδριάσεις. Πώς πάμε, η Κύπρος θα έχουμε αύξηση, πώς θα βλέπετε τα πράγματα για την φετινή σεζόν? Αφιερώσαμε τη σημερινή μέρα, αλλά και τη χτεσινή, όπου ήταν ο ΚΟΤ εδώ, σε συναντήσεις είτε με οργανωτές ταξιδίων από τη Γερμανία, είτε με αεροπορικές εταιρείες ή άλλους εταίρους στην τουριστική βιομηχανία. Σκοπός μας είναι να πάρουμε μια άποψη πώς θα κυλήσει η χρονιά, να αντιμετωπίσουμε οποιαδήποτε προβλήματα μπορούν να προκύψουν, αλλά και να βελτιώσουμε τις συμφωνίες ή τις συνεργασίες που έχουμε με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς. Σε ό,τι αφορά τη Γερμανία, να πω ότι το 2015 είχαμε μια απίστευτη αύξηση της τάξης του 30% για πρώτη φορά από τη γερμανική αγορά μετά από πολλά χρόνια, και η πρόθεση μας είναι ακριβώς το 2016 να διατηρήσουμε την αύξηση σε ικανοποιητικά επίπεδα.
Οι γενικότερες συνθήκες στη γερμανική αγορά είναι κάπως, να πω, μουδιασμένες λόγω των γεωπολιτικών καταστάσεων και, αν θέλετε, την καθυστέρηση των Γερμανών τουριστών να κάνουν τις κρατήσεις τους έγκαιρα, όπως γινόταν στα προηγούμενα χρόνια. Βλέπουμε βεβαίως από ό,τι ακούσαμε ότι το τελευταίο διάστημα, τις τελευταίες 10 μέρες, άρχισαν οι κρατήσεις να επιταχύνονται. Θα έχουμε αύξηση των αεροπορικών θέσεων από τη Γερμανία προς την Κύπρο. Κατ' επέκταση, να αναμένουμε ότι παρόλο αυτό το αρχικό μούδιασμα, που, να επαναλάβω, αφορά γενικότερα τη γερμανική αγορά, όχι την Κύπρο, ότι θα έχουμε και φέτος μια ικανοποιητική χρονιά από αυτήν την πολύ σημαντική αγορά για εμάς. Βγήκαμε από το μνημόνιο. Θα παίξει ρόλο αυτό στον τουρισμό μας? Κοιτάξτε, όπως έχετε δει, οι επιδόσεις του τουρισμού τα τελευταία χρόνια, ειδικά το 2015, πλησίασαν πολύ τις χρονιές ρεκόρ του 2001. Το γεγονός ότι είμαστε σε μνημόνιο, ότι περάσαμε αυτή την κρίση, πιστεύω μας έχει αφυπνίσει όλους για να μπορέσουμε να κάνουμε τις σωστές διαρθρωτικές αλλαγές, να δώσουμε έμφαση στους τομείς όπως ο τουρισμός που έχουν πραγματικά σημασία και η Κύπρος έχει συγκριτικό πλεονέκτημα, και ευελπιστούμε ότι το 2016 και τα χρόνια που θα ακολουθήσουν θα είναι ανωδικές οι πορείες. Τι θα λέγατε σε αυτούς που μας ακούνε τώρα για την προσπάθεια που κάνει ο τουριστικός τύπος γενικά στις εκθέσεις και στον τουρισμό της Κύπρου? Ποιο είναι το σχόλιο σας? Πραγματικά μια αξιέπαινη προσπάθεια, η οποία προβάλλει τις προσπάθειες των φορέων αλλά και την Κύπρο γενικότερα και το τουριστικό προϊόν της Κύπρου. Θα συνεχίσουμε να στηρίζουμε αυτή την προσπάθεια και να ευχηθώ πραγματικά καλή επιτυχία. Υπουργέ μου, σας ευχαριστώ πραγματικά. Εμείς, η δημοσιογραφική ομάδα του τουριστικού τύπου και της τηλεόρασης του Λονδίνου, θα είμαστε πάντα δίπλα σας, να στηρίζουμε το έργο σας και να βοηθάμε. Ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Κυρία Ανίτα Δημητριάδου, κυρία Γενική Διευθύντρια του ΚΟΤ, είμαστε σήμερα στη δεύτερη μέρα εδώ στο Βερολίνο, στην έκθεση. Ήθελα το σχόλιο σας. Πώς πάμε, η Κύπρος, πάμε καλά από τη Γερμανία? Θα φανεί στην πορεία, βεβαίως έχουμε συμπληρώσει εχθές τα συναντήσεις όλες και σήμερα είμαστε στην πορεία να κάνουμε τα μισά. Η Γερμανία είναι μια χώρα που μας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Πέρσι, το 2015, ήταν ένας χρόνος πολύ επιτυχημένος και για τη Γερμανία. Είχαμε αύξηση 30%. Βεβαίως πρέπει να δούμε τη χώρα συνολικά. Δηλαδή και φέτος φαίνεται ότι θα έχουμε κάποια αύξηση, αλλά πρέπει να χτίσουμε πάνω σε αυτήν τη χώρα, να επανέλθουμε σε πιο ψηλά νούμερα. Τι προσπάθειες γίνονται για να έρθουμε αυτά που λέτε, να έρθουμε πιο κοντά? Όλες οι προσπάθειες συνεργασίας με τους οργανωτές ταξιδίων, με τις αεροπορικές εταιρείες, με όλους όσους εμπλέκονται και σε συνεργασία βεβαίως στενή με το γραφείο μας εδώ στη Γερμανία. Αλλά όπως σας είπα και πριν, πρέπει να χτίσουμε στην αγορά σιγά σιγά, βήμα-βήμα, να ανεβεί ακόμα περισσότερο. Γενικά ο τουριστικός κόσμος της Κύπρου περιμένει από τη Γενική Διευθύντρια του ΚΟΤ, την κυρία Ανίτα Δημητριάδου, να δώσει το έναυσμα. Όχι μόνο σε αυτά που λέτε, αλλά και σε κάτι περισσότερο. Επειδή είστε και δυναμικοί, περιμένει το σχόλιο σας. Εντάξει, έτσι όπως το λέτε, βεβαίως θα δώσουμε το έναυσμα, θα προχωρήσουμε σε όλα τα επίπεδα. Εκτός από την γερμανική αγορά, ασχολούμαστε παράλληλα και με τις υπόλοιπες αγορές που μας ενδιαφέρουν. Αγγλία, Ρωσία και άλλες χώρες της κεντρικής Ευρώπης. Σίγουρα κάνουμε εντομές των οργανισμών, το προσωπικό δουλεύει πολύ σκληρά και ευσυνείδητα, με στόχο απότερο να φέρουμε σε πέρα στο έργο μας, τους στόχους μας, που είναι η αύξηση του τουρισμού, αύξηση των εισοδημάτων για την Κύπρο, όλα αυτά τα οποία γνωρίζετε. Είστε λειτουργός της Κυπριακής Εταιρείας Αγροτουρισμού. Βρισκόμαστε σήμερα στη δεύτερη μέρα εδώ στο Βερολίνο στην έκθεση. Θέλω να μου σχολιάσετε πώς βλέπετε την έκθεση. Οι Γερμανοί θεωρούνται στην Κύπρο οι πρώτοι τουρίστες για τον αγροτουρισμό μας. Θέλω το σχόλιο σας. Είναι πολύ ενδιαφέρον το γεγονός ότι και τις 2 μέρες, τουλάχιστον εχθές και μέχρι σήμερα, αυτή την ώρα που μιλάμε, υπάρχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον από μικρά τουριστικά γραφεία και δημοσιογράφους ή bloggers ή άλλα booking engines διάφορα να εντάξουν στα προγράμματα τους τα μικρά καταλύματα που έχουμε στην Κύπρο με τα διάφορα activities, τις δραστηριότητες στην Ήπεθρο, που όπως ξέρετε έχουμε αρκετά, μπορούμε να πούμε, σε αριθμό εν αναλογία με το μικρό νησί μας, και είναι πολύ ενθαρρυντικά το ενδιαφέρον που δείχνουν οι πράκτορες. Ποιες είναι οι προσπάθειες που κάνει η Κυπριακή Εταιρεία Αγροτουρισμού
ώστε να μεγαλώσει η περίοδος τους επισκέπτες της τουριστικής στην Κύπρο? Καταρχήν, το προϊόν από μόνον του είναι ένα προϊόν για όλον τον χρόνο. Οι τουρίστες του αγροτουρισμού δεν έρχονται μόνο τον Ιούλιο και τον Αύγουστο στην Κύπρο. Αυτοί οι χώροι, τα καταλύματα, τα μικρά ξενοδοχεία που βρίσκονται στα χωριά είναι διαθέσιμα και ανοιχτά όλον τον χρόνο. Κανένα δεν κλείνει ποτέ και αυτό είναι και που διαφημίζουμε ότι είναι all year round. Ποτέ έχει κάποιος τουρίστας individual τη δυνατότητα να έρθει στο νησί μας καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου και να κάνει διακοπές. Πάσχα στην Κύπρο. Θέλω να μου μιλήσετε το Πάσχα στην Κύπρο στα χωριά μας, ναι, στα βουνά. Ναι. Και συνδυάζεται με τον αγροτουρισμό. Το Πάσχα στην Κύπρο και ιδιαίτερα στα χωριά είναι πολύ ενδιαφέρον, αφού τα ήθη και τα έθιμα είναι ακόμα εκεί. Πολλοί Γερμανοί τουρίστες έρχονται στα χωριά το Πάσχα για να απολαύσουν όλα αυτά που κάνουμε εμείς, τα ήθη και τα έθιμα μας, να δουν τις εκκλησίες μας, να απολαύσουν τη γαστρονομία μας που είναι αυθεντική, γιατί εκεί βρίσκεται η αυθεντική κουζίνα της Κύπρου και πολλά άλλα. Ποδηλασίες. Πρόσφατα είχαμε το Cyprus Sunshine Cup που ήταν με μεγάλη επιτυχία. Αρκετά ονόματα από την ποδηλασία, πρωταθλητές ήρθαν στην Κύπρο, στην περιοχή της Λάρνακας, όπου διεξάγηκαν οι αγώνες και η Κύπρος ακούστηκε πανευρωπαϊκά όσον αφορά τη δυνατότητα για ποδηλατικό τουρισμό. Οπότε εκεί είναι κάτι που χρειαζόμαστε ακόμα να επενδύσουμε και θεωρώ ότι υπάρχει πολύ potential στο συγκεκριμένο προϊόν της ποδηλασίας στην Κύπρο, πάλι εκτός των περιόδων εχμής. Πρόεδρε Τουριστικών Πρακτόρων Κύπρου. Κύριε Βίκτορα Μαντοβάνη, είμαστε σήμερα στο ITP, δεύτερη μέρα της έκθεσης, εδώ στο Βερολίνο. Ήθελα να μου πείτε τα νέα σας. Πώς βλέπουμε την γερμανική αγορά? Θα έχουμε κόσμο από εδώ, οι επισκέπτες για την Κύπρο? Κοιτάξτε, φαίνεται ότι η γερμανική αγορά μέχρι πρόσφατα είχε κάποιο πρόβλημα. Οι κρατήσεις ήταν μουδιασμένες, όχι μόνο για την Κύπρο, ήταν γενικά μουδιασμένες λόγω των καταστάσεων που βλέπουμε γύρω μας. Αλλά τις τελευταίες 1 με 2 εβδομάδες βλέπουμε μια αύξηση των κρατήσεων και τα μηνύματα που παίρνουμε είναι οπωσδήποτε θετικά. Έχουν μπει καινούργιες πτήσεις, υπάρχει περισσότερο ενδιαφέρον από πέρσι, πώς τα βλέπετε? Κοιτάξτε, η Κύπρος είναι ένας δύσκολος προορισμός για τη γερμανική αγορά. Δεν θα έλεγα ότι έχουν μπει ιδιαίτερα πολλές νέες πτήσεις, γίνονται συνεχώς προσπάθειες για νέες πτήσεις. Το στοίχημα θα κερδιθεί εάν δημιουργήσουμε το τουριστικό προϊόν το οποίο προτιμούν οι Γερμανοί, το οποίο δεν έχουμε. Για κάποιο λόγο δεν τα καταφέρνουμε να διεισδύσουμε σε αυτήν την τεράστια αγορά. Πρέπει να δουλέψουμε όλοι σκληρά και συντονισμένα να τα καταφέρουμε, διότι οι πτήσεις θα έρθουν όταν υπάρχει η ζήτηση. Αυτή τη στιγμή η ζήτηση για τον προορισμό Κύπρος στη Γερμανία δυστυχώς είναι περιορισμένη. Πρέπει να βρούμε τους τρόπους να αυξήσουμε τη ζήτηση και οι πτήσεις θα έρθουν αυτόματα και θα έρχονται και δεν θα σταματούν μετά από 1, 2 ή 3 χρόνια. Κάνουμε προσπάθειες όλοι μας. Ακόμα δεν βρήκαμε το μαγικό κουμπί για να φέρουμε τους Γερμανούς στους αριθμούς που πρέπει να τους φέρουμε και επίσης οι Γερμανοί ταξιδεύουν πολύ και το χειμώνα. Πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε. Μιλούμε για χειμερινών τουρισμών, για επιμήκυνση της τουριστικής περίοδου, αλλά μένουμε στα λόγια. Στο τέλος δεν βλέπουμε αποτελέσματα. Βλέπουμε μια αύξηση 1.000 τουριστών τον Ιανουάριο. Δεν είναι αποτελέσματα αυτά που πρέπει να μας ικανοποιούν. Κύπρος έχει τεράστιες δυνατότητες για χειμερινών τουρισμών και πιστεύω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε από τα λόγια να πηγαίνουμε στις πράξεις, ώστε να τα καταφέρουμε να προσελκύσουμε τουρισμό κατά τη χειμερινή περίοδο. Κύριε Θεόδωρα Πυρηλή, εκλεχτέ Δήμαρχε Παραλιμνίου. Είσαι αγαπημένος δήμαρχος, το ξέρουμε. Βρισκόμαστε. Γι' αυτό θα σε ξαναβγάλουμε.
Είμαστε σήμερα στη δεύτερη μέρα στο ITP εδώ στο Βερολίνο, στην έκθεση. Πώς βλέπετε τα πράγματα, θα έχουμε κόσμο στην περιοχή σας? Παραλίμνη Πρωταράς, η καλύτερη περιοχή της Κύπρου, το καλύτερο φιλέτο. Πέστε μας τα νέα σας. Σίγουρα τα πράγματα είναι πολύ καλά σε σχέση με την θερινή περίοδο που έρχεται. Ο στόχος και η προσπάθεια μας σε αυτήν την έκθεση έχουν επικεντρωθεί βασικά στην επέκταση της περίοδου και ο στόχος είναι 2 εβδομάδες πριν, μέσα στο Μάρτιο, και 2 εβδομάδες τον Νοέμβριο. Έχουν γίνει αρκετές συζητήσεις. Οι ταξιδιωτικοί πράκτορες είναι έτοιμοι να συζητήσουν. Υπάρχουν προβλήματα τα οποία πρέπει όμως και μπορούμε άμεσα να ξεπεράσουμε. Θα συνεχιστούν οι συζητήσεις, διότι ο στόχος πρέπει να παραμένει η επέκταση. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα όσον αφορά τις κρατήσεις και τον κόσμο που θα έρθει στο εξάμηνο, 7μηνο, από Απρίλιο μέχρι τέλος Οκτωβρίου. Όμως πρέπει να φέρουμε επιπλέον κόσμο Μάρτιο και Νοεμβρίο. Χθες μου μιλήσατε για έργα στην περιοχή. Τι γίνεται, τι έργα τελειώνετε, πότε τελειώνουν και τι καλύτερες μέρες θα έχει η περιοχή ώστε να βοηθήσει τον τουρισμό μας να είναι καλύτερα στον Πρωταρά και στο Παραλίμνη? Εντάξει, κάποια μικρά έργα τα οποία θα βελτιώσουν την ποιότητα του τουριστικού μας προϊόντος, όπως είναι η βελτίωση στις παραλίες, είναι κάποιοι χώροι στάθμευσης για να απαπλύνουν το πρόβλημα το μεγάλο που υπήρχε στον Πρωταράν. Επίσης κάποιοι χώροι διακίνησης, όπως είναι ο παραλιακός πεζόδρομος, που τώρα το έχουμε επεκτείνει από το λιμάνι του Gold Coast μέχρι την Αγία Ανδριάδα. Μπορεί κάποιος να περπατήσει ελεύθερα και άετα χωρίς οποιαδήποτε εμπόδια. Μπορεί η διαδρομή να είναι χωμάτινη μένα, αλλά ο άλλος μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και είναι μια ωραιότατη διαδρομή. Επίσης ξεκινούν και κάποια πολεοδομικά έργα αυτή τη στιγμή, όπως που είναι στην περιοχή της Περνέρας. Σίγουρα θα προσπαθήσουμε αυτά να μην επηρεάσουν τη διαμονή των τουριστών μας, αλλά ταυτόχρονα πρέπει να προχωρήσει και το αναπτυξιακό πρόγραμμα. Θα βελτιωθούν και κάποια οδικά δίκτυα εντός της κύριας τουριστικής περιοχής του Πρωταρά, με κάποιους νέους δρόμους που θα δώσουν περισσότερη διευκόλυνση στον κόσμο και στον τρόπο που κινείται. Καλούμε τον κόσμο να δείξει λίγη υπομονή και ελπίζουμε ότι θα βουλιάξουμε και φέτος. Πότε υπολογίζετε να τελειώσουν τα έργα? Πριν το ξεκίνημα της σεζόν? Τα έργα θα τελειώσουν πριν το ξεκίνημα της σεζόν. Θα παραμείνει μόνο το πολεοδομικό έργο της Περνέρας, το οποίο έχει μια διάρκεια 18 μήνες, οπότε αντιλαμβάνεστε ότι δεν μπορεί να το αφαιρέσει εντελώς από τα πλάνα. Όμως σε καμία περίπτωση οι εργασίες που θα γίνονται σε αυτό το έργο δεν θα επηρεάσουν την ποιότητα ή τη διαβίωση των τουριστών μας. Κύριε Δήμαρχε της Αγίας Νάπας, είμαστε σήμερα εδώ στο Βερολίνο. Ήθελα να μου πείτε τα σχόλιά σας, τα meeting που κάνατε. Πώς πάει η Αγία Νάπα φέτος, θα έχουμε κόσμο? Η Αγία Νάπα θα πάει εξαιρετικά φέτος, όπως και κάθε χρόνο. Ιδιαίτερα από την αγγλική αγορά και τη ρωσική. Στη γερμανική αγορά, από ό,τι προβλέπεται για την Κύπρο, θα είναι στα ίδια επίπεδα με πέρσι οι κρατήσεις. Αλλά γενικότερα το όλο κλίμα της αγοράς δείχνει ότι θα έχουμε μια αρκετά καλή αύξηση στο τουριστικό ρεύμα προς την Αγία Νάπα και τον Πρωταρά, γενικότερα την επαρχία Αμμοχωστού, που είναι πολύ θετικό. Όλη η Κύπρος μιλάει για τα έργα της Αγίας Νάπας, την ανάπτυξη που έχει πάρει η Αγία Νάπα τις δικές σας μέρες. Θέλω το σχόλιο σας. Εμείς σχεδιάζουμε και υλοποιούμε έχοντας υπόψη την ολοκληρωμένη τουριστική εμπειρία. Ό,τι κάνουμε έχει σχέση με την εμπειρία του τουρίστα, του επισκέπτη. Θέλουμε ο επισκέπτης με την επιστροφή του στο σπίτι του να παίρνει και λίγο Αγία Νάπα μαζί του. Έτσι σχεδιάσαμε αρκετά σημεία αναφοράς, βελτιώσαμε αρκετά πράγματα στο Δήμο μας, από τις παραλίες, τους δρόμους, τις πλατείες, μέχρι και το πράσινο έχουμε αρχίσει να βελτιώνουμε, ώστε να βεβαιωθούμε ότι ο επισκέπτης θα φύγει με αυτήν την ωραία ανάμνηση από την Αγία Νάπα. Ταυτόχρονα έχουμε καταφέρει με δυναμικές μας παρεμβάσεις να αποκαταστήσουμε αρκετές αδικίες που
υφίστατον η περιοχή μας από τα κέντρα λήψης αποφάσεων, με τη διεκδίκηση και στο τέλος και την απονομή αρκετών έργων μεγάλων όπως είναι η Μαρίνα, παραλογικός πεζόδρομος και πολλά άλλα τα οποία υλοποιούμε αυτές τις μέρες. Προχωράει το έργο της Μαρίνας, γιατί είναι ένα μεγάλο έργο. Η Μαρίνα προχωρά. 30 Μαρτίου ανοίγονται οι οικονομικές προσφορές για την εξέβρεση εργολάβου που θα αναλάβει το λιμενικό κομμάτι. Η εταιρεία προχωρά κανονικά. Έχει αλλάξει ο σχεδιασμός, έχει αναβαθμιστεί και ο εξωτερικός σχεδιασμός της Μαρίνας. Πάμε και προχωρούμε για ένα έργο το οποίο θα είναι ένα στολίδι πραγματικά της Μεσογείου. Πάσχα στην Αγία Νάπα, τι μας προτείνετε? Η Αγία Νάπα θα είναι ανοιχτή το Πάσχα, θα έχει τις εκδηλώσεις, τα παιχνίδια της, οι παραλίες θα είναι ανοιχτές, τα εστιατόρια και τα καταστήματα όπως επίσης ανοιχτά, ένα ωραίο πρόγραμμα από το Δήμο. Εμείς καλούμε όλο τον κόσμο να έρθει στην Αγία Νάπα, να γιορτάσει την Ανάσταση μαζί μας, με παράδοση και με χαρακτήρα και με εμπειρία όπως μόνο εμείς ξέρουμε να προσφέρουμε. Τελευταίως έχετε δημιουργήσει κάποια έργα. Ήθελα να μου μιλήσετε για αυτά τα έργα, πέραν από τον ήλιο και τη θάλασσα που κάποιοι διαφημίζουν την Αγία Νάπα. Θέλω να πείτε τα έργα που έχετε κάνει, ειδικά με το μουσείο. Και το άλλο τι έργο είναι? Πάρκο Γλυπτικής. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο έργο, το Πάρκο Γλυπτικής. Εμείς θέλουμε οι επισκέπτες εκτός από τη θάλασσα και τον ήλιο και τις παραλίες να έχουν και άλλα σημεία αναφοράς να επισκεφθούν και αυτό κάνουμε. Προχωρούμε το Πάρκο Γλυπτικής, είμαστε στο 3ο συμπόσιο, έχει μετατραπεί σε ένα σημείο αναφοράς διεθνούς βεληνικούς πλέον. Έχουμε δημιουργήσει τον κακτόκηπο μας που δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από γνωστούς κακτόκηπους του κόσμου. Αυτές τις μέρες τρέχουμε το Street Art Festival, το δεύτερο φεστιβάλ αυτού του είδους, όπου δημιουργούμε τέχνη σε διάφορους τοίχους στην Αγία Νάπα. Έχουμε δημιουργήσει την πλατεία του Αγρότη, το σημείο αναφοράς του Ψαρά και την Γοργόνα της Αγίας Νάπας στο λιμανάκι, το οποίο έχει αναβαθμιστεί. Έχει ολοκληρωθεί 1η Οκτωβρίου η ανάπλαση της και σε αρκετούς δρόμους του κέντρου αυτές τις μέρες προχωρούμε με λιθοστρώσεις έναντι του ασφάλτου και πολλά άλλα τα οποία, όπως είπαμε, έχουν στόχο την ολοκληρωμένη τουριστική εμπειρία. Κυρία Μαρία Μιχαηλίδου, είστε η Γενική Διευθύντρια της Τουριστικής Ανάπτυξης Λεμεσού. Ακριβώς. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ στο ITP, στη δεύτερη μέρα, στο Βερολίνο, στην έκθεση. Πώς βλέπετε την έκθεση για τη Λεμεσό μας? Ήταν δύο πολύ γεμάτες μέρες. Φαίνεται ότι τα μηνύματα είναι θετικά από τη γερμανική αγορά. Παρόλο που σε σχέση με το μέγεθος της αγοράς, οι αριθμοί μας σαν Κύπρος εξακολουθούν να είναι σχετικά μικροί. Υπάρχει όμως η προοπτική, υπάρχει το ενδιαφέρον για αύξηση των κρατήσεων και θέλουμε να κρατήσουμε αυτό το momentum και να επενδύσουμε στους συνεργάτες μας στη Γερμανία. Θυμίζεται η Λεμεσός ότι είναι από τις καλύτερες πόλεις της Κύπρου. Τα τελευταία χρόνια δουλέψανε όλοι και φτιάξαμε ένα μέρος σπουδαίο. Θέλω να μου το σχολιάσετε. Είναι πραγματικότητα ότι τα τελευταία 10 χρόνια έχουμε μια έτσι πολύ μεγάλη ανάπτυξη. Νέα έργα που αναδεικνύουν το πρόσωπο και το ιστορικό της πόλης, αλλά και το μοντέρνο, το πιο σύγχρονο. Θεωρώ ότι σαν προορισμός έχουμε αναπτυχθεί πάρα πολύ σημαντικά και σε ειδικά ενδιαφέροντα, όπως ποδηλασία για παράδειγμα. Έχουμε αναπτύξει εκδηλώσεις που έχουν δείξει την δυναμική της περιοχής, όπως ο Μαραθώνιος Λεμεσού, ο οποίος είναι τώρα στις 10 Απριλίου και έχει σημειώσει τεράστια αύξηση στον αριθμό συμμετεχόντων. Έχουμε πάει από 70 αθλητές όταν ξεκίνησε πριν 8 χρόνια σε 10.000 εγγραφές πέρσι. Άρα θεωρούμε ότι υπάρχει το ενδιαφέρον, υπάρχει το προϊόν, αναπτύσσεται με πολύ γρήγορους ρυθμούς. Θέλουμε να δούμε να αυξάνονται οι κλίνες της περιοχής μας, οι οποίες είναι αρκετά λίγες σε σχέση με τη δυναμική και ελπίζουμε ότι αυτό θα συνεχίσει και στα χρόνια που έρχονται. Η Λεμεσός έχει κλέψει τον καλύτερο ποιοτικό τουρισμό, γι' αυτό και οι καλύτερες βιομηχανίες σε ξενοδοχεία βρίσκονται στη Λεμεσό. Πώς το σχολιάζετε? Η στόχευσή μας ως εταιρεία τουριστικής ανάπτυξης Λεμεσού είναι ακριβώς στον ποιοτικό τουρισμό. Αυτό δεν σημαίνει υποχρεωτικά ότι μιλάμε για πελάτη του ξενοδοχείου 5 star. Ο ποιοτικός τουρίστας μπορεί να μείνει σε οποιοδήποτε είδος διαμονής. Απλά είναι ο τουρίστας που θα επενδύσει στην εμπειρία, στην τουριστική εμπειρία, στο καλό φαγητό, στο κρασί, στις δραστηριότητες, στον πολιτισμό.
Άρα αυτός είναι ο τουρίστας που επιθυμούμε να προσελκύσουμε στην περιοχή μας. Επιστρέφουμε στην Κύπρο και έχουμε το Λεμεσανόν Καρναβάλι. Ακριβώς. Το οποίο είναι πολύ famous. Ήθελα το σχόλιο σας. Είμαστε σε αναμονή για το τελευταίο τριήμερο των εορτασμών του Καρναβαλιού. Φαίνεται ότι για ακόμα μια χρονιά γίνεται με μεγάλη επιτυχία. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για εσωτερικό τουρισμό στην περίοδο εκείνη. Ξεκινούμε μια προσπάθεια για να αναδείξουμε το Καρναβάλι και στο εξωτερικό. Ήδη υπήρξε ενδιαφέρον από διεθνή μέσα που κάλυψαν τα τελευταία 2-3 χρόνια το Καρναβάλι ως ένα γεγονός που αξίζει τον κόπο να επισκεφτεί κάποιος την Κύπρο για να το ζήσει. Πιστεύουμε ότι σιγά σιγά θα γίνει και για τους ξένους σημείο αναφοράς. Πάσχα στη Λεμεσό. Τι προτείνετε σε αυτούς που μας ακούνε τώρα? Σίγουρα μπορούν να συνδυάσουν και παραλία λόγω του πολύ καλού καιρού. 1η Μαΐου είναι η Κυριακή του Πάσχα, άρα οι θερμοκρασίες θα είναι εξαιρετικές. Υπάρχει όμως και το στοιχείο του αγροτουρισμού που ταιριάζει πάρα πολύ στο θέμα του Πάσχα. Οι εκδηλώσεις που έχουν να κάνουν με την παράδοση, με την θρησκεία, επισκέψεις σε εκκλησίες. Θεωρούμε ότι αναπτύσσουμε το προϊόν και σε αυτή την κατεύθυνση, ειδικά για αυτούς που θέλουν μια εμπειρία πιο θεματική. Κύριε Μιχαηλίδη, είμαστε σήμερα στη δεύτερη μέρα της έκθεσης εδώ στο ITP στο Βερολίνο. Θέλω να πείτε τα σχόλιά σας. Πώς βλέπετε τον τουρισμό μας από Βερολίνο? Θα πάμε καλά? Πρώτα να κάνω μια προσωπική κατάθεση ότι φέτος είμαι για 36η φορά ανελιπώσει στην έκθεση του Βερολίνου από το 1980. Δεν έχασα καμιά χρονιά και βλέπω φυσικά από την Κύπρο να μην έχουμε τα αποτελέσματα που μας αξίζει από τη γερμανική αγορά. Και φέτος, όπως είναι τα πράγματα, μπορεί να είμαστε στα επίπεδα τα περσινά. Πέρσι είχαμε μια πολύ καλή αύξηση λόγω των προσπαθειών που έγιναν για επιπλέον πτήσεις, συνεργασίες με αεροπορικές εταιρείες. Αλλά δυστυχώς δεν εδόθη συνέχεια σε αυτήν την προβολή της Κύπρου τους τελευταίους 3 μήνες. Και έτσι ήρθαμε τώρα εδώ για να ακούσουμε ότι, μα ξέρετε, είναι πίσω η Κύπρος, ενώ είσαστε προορισμός ο οποίος είναι ασφαλής προορισμός, εν τούτης οι κρατήσεις δεν γίνονται. Και τρέχουν όλοι οι Γερμανοί να πάνε στην Ισπανία, να πάνε στην Πορτογαλία, αρκετοί θα πάνε στην Ελλάδα. Εντάξει, η Τουρκία είναι πάρα πολύ κάτω, όπως είναι και η Αίγυπτος οπωσδήποτε. Αλλά εμείς αντί να εκμεταλλευτούμε αυτή την κατάσταση, δυστυχώς περιμένουμε από άλλους να γεμίσουν τα αεροπλάνα για την Κύπρο. Ένα προϊόν το οποίο σταματάς να διαφημίζεις είναι καταδικασμένο να πεθάνει. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Μα γιατί να μην το καταλαβαίνουμε αυτό το πράγμα και να ερχόμαστε κάθε χρόνο και να επαναλαμβάνουμε τους εαυτούς μας? Γι' αυτό τώρα πρέπει να σχεδιαστεί η καμπάνια από τη Γερμανία για το χειμώνα, για το χειμερινό τουρισμό, για να πιάσουμε την πελατεία που μας αξίζει. Οι Γερμανοί είναι άνθρωποι οι οποίοι ταξιδεύουν ολόχρονα. Οι πιο πολλοί έρχονται, ταξιδεύουν σε περιόδους εκτός αιχμής, δηλαδή ξεχάστε τον Ιούλιο και τον Αύγουστο που έτσι αλλιώς γεμίζεις, και εμείς θέλουμε τον κόσμο τους άλλους μήνες. Άρα εδώ υπάρχει τεράστια προοπτική, την οποία από εμάς εξαρτάται να την εκμεταλλευτούμε. Ποιος είναι ο σκοπός του συνδέσμου σας και τι σκέψεις έχετε για το 2016? Το προϊόν το οποίο ουσιαστικά παρουσιάζουμε εμείς εδώ είναι διακοπές στην Ήπεθρο, σε αγροτουριστικά καταλύματα, σε κέντρα δραστηριοτήτων, ξενοδοχεία με προγράμματα δραστηριοτήτων, με πεζοπορίες, με ποδηλασίες, καταδύσεις, αθλητικός τουρισμός, ιατρικός τουρισμός. Όλα αυτά είναι κομμάτια τα οποία εντάσσονται μέσα στις δραστηριότητες του Συνδέσμου Ειδικών Ενδιαφερόντων και Πολιτιστικού Τουρισμού, το οποίο προώθησε η Ευρωπαϊκή Ένωση πριν ακριβώς 20 χρόνια για να βοηθήσει την Κύπρο
να αναπτύξει αυτές τις μορφές τουρισμού, οι οποίες έρχονται να συμπληρώσουν το προϊόν το οποίο προσφέρουμε του ήλιου και της θάλασσας, να το κάνουν πιο ενδιαφέρον, να το διαφοροποιήσουν το προϊόν της Κύπρου, αλλά και να επεκτείνουν την σεζόν, την περίοδο την τουριστική. Και αυτός είναι ο αγώνας που πρέπει να κάνει ένας για την Κύπρο και όχι για να έρθει ο κόσμος το καλοκαίρι να κάνει μπάνιο στη θάλασσα. Είπετε προηγουμένως 37 χρόνια είστε 36. εδώ, 36 χρόνια στο Βερολίνο. Ήθελα να μου πείτε πώς νιώθετε μετά από 36 χρόνια εδώ στο Βερολίνο που είστε και σήμερα, σχολείο σας. Αισθάνομαι ακόμα πολύ νέος, πολύ δραστήριος. Οι ιδέες δεν έχουν λείψει. Μπορώ να πω ότι τώρα είμαι πολύ πιο όριμος, αλλά εντάξει, το ενδιαφέρον είναι εκεί και ο αγώνας συνεχίζεται, γιατί εμένα η ζωή μου είναι ο τουρισμός. Είναι το επάγγελμα μου, είναι το χόμπι μου, είναι τα πάντα.